Λοιπόν, γεια σας παιδιά, σήμερα έχω κατεβάσει μια εφαρμογή που θα μπορείς να βάλεις τραγούδια σε φωνή διάσημα. Έχω βάλει τον Ομπάμα να τραγουδάει το... My name is Lambda, la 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 la. My name is Chicky Chicky Chicky. My name is Qua Qua Cha Cha Cha. My name is Boom Boom Boom. My name is Lambda, la la. Θα βάλουμε άλλο τον Τζο Μπάιντεν να τραγουδάει το ΑΕΔ. Τη γειτονιά βασικά ληστέψει. Αντάφασε πίσω μου στη δεύτερη θέση. Και ως την κουντά να σπάσε λίγο τη μέση. Έλειψε ένα χρόνο κι όλοι το έχουν πιστέψει. Δεν βγαίνει στη γειτονιά βασικά ληστέψει. Τη γειτονιά βασικά ληστέψει. Το πιστεύω. Θα βάλουμε τον Κριστιάνο Ρονάλντο να τραγουδάει θελοκότερα, ελικόπτερα. Πώς το λένε, όχι, ανεκόπτερα. Γιατί το κάνω αυτό. Όταν πρέπει να περιμένουμε 5 λεπτάκια, κάπου εκεί ή λιγότερο. Κριστιάνο Ρονάλντο, έχετε ακούσει ποτέ να τραγουδάει το θελοκότερα? Είναι θελοκότερα, ελικόπτερα, θελοεκόπεδα. Ναι. Αν θέλετε να το κάνω σειρά, θα το κάνω, αλλά δεν βλέπει κανένα στα βίντεο μου, οπότε γιατί κάνω βίντεο. Όπα, είμαι λίθος. Αντί για να πατήσω στο όπες, βλέπετε και περιμένετε το τίποτα. Να. Οπότε θα μπει σε λίγο. Ναι, μόλις μπήκε. Μόλις. Όπα. Ελικόπτερα, θέλω οικόπεδα. Ούσα, ατσπά, έχω ούσα, ατσπά, μελοκότερα. Ελικόπτερα, θέλω οικόπεδα. Ούσα, ατσπά, έχω ούσα, ατσπά. Πρέπει να πιστεύω. Ελικόπτερα, θέλω οικόπεδα. Ούσα. Ανεσχολίαστο. Βάλουμε το πόρο με την, όχι τον Ντίντον. Θέλετε το... βρήκα. Βάλουμε για τραγούδι το... Πώς το λένε το... Περίμενε, το τραγίλα, Τραγίλα. Start a new language learning journey with Duolingo. Designed by experts, Duolingo's new path helps you practice the speaking, listening, reading, and writing skills you need to achieve your real-life goals. Θες να ακούσεις το With Ρονάλντο fun, να bite-sized λέει... lessons, you can do Έλα να ακούσεις το Ρονάλντο να λέει το... Choose your language and start Να learning λέει το now for free. θελοκότερα. Download the world's #1 language learning app, Duolingo. Τώρα θα βάλουμε και κάποιον να λέει τα... Ακούστηκε στο βίντεο. Όχι. Ελικόπτερα, θέλω οικόπεδα. Ούσα, ατσπά, έχω ούσα, ατσπά, μελοκότερα. Ελικόπτερα, θέλω οικόπεδα. Ούσα, ατσπά, έχω ούσα, ατσπά. Πρέπει να πιστεύω. Ελικόπτερα, θέλω... Τον πρόεδρο της Αμερικής να λέει το... Είναι βαριά η κούπα. Τη γειτονιά βασικά ληστέψει. Αντάφασε πίσω μου στη δεύτερη θέση. Και ως την κουτά να σπάσε λίγο τη μέση. Έλειψε ένα χρόνο κι όλοι το έχουν πιστέψει. Δεν βγαίνει στη γειτονιά βασικά ληστέψει. Τη γειτονιά βασικά ληστέψει. Αντάφασε... Και τώρα θα βάλω τον Bob Σπουγγαράκη να λέει το τραγίλα. My name is Lambda, la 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 la. My name is
βάλουμε τώρα τον Μποσουγκαράκη να λέει τετραγύλα. Ο Ρονάλντο έτσι μιλάει Έτοιμο. όμως. Κοίτα, άκουγα. Όλοι στο σαλόνι σου, αδίδα στα στόνι σου, μα είναι όλοι σμωροί, μόνοι σου. Ας και το αβόρι σου, just λες με τα story σου, δεν ασχολούμαι καν. Όλοι στο σαλόνι σου, αδίδα στα... Βασίλη, ο Ρονάλντο έτσι μιλάει στα ελληνικά. Αυτόν. Ναι, ποιον. Όχι αυτόν. Το άλλο. Λίγο. Αυτός δεν είναι. Το Ναρούτο. Παίρνει. Το Ναρούτο. Να δω ποιον να βάλω. Το Ναρούτο. Το Πίκατσου. Περίμενε. Να δω. Τον Μπομπ Σουγκαράκη θα σου πω τι να λέει. Να λέει ποιο τραγούδι θες. Να λέει Τακλά. Τακλά. Δεν Το υπάρχει. τραγίλα. Όχι, θα βάλουμε το... Όχι, να λέει το όπλος της τσέπη έτοιμο για κλοπή. Αυτό. Μαύρο γυαλί. Α, ναι. Μαύρο γυαλί. Με τόνο. Μαύρο γυαλί. Αυτό είναι. Έλα. Ναι. Ψάχνεις μαγικές προσφορές. Κοίτα λίγο μαμά. Να λέει ο Ρονάλντο. Ελικόπτερα, θέλω οικόπεδα. Ούσα ατμά, μελοκότερα. Ελικόπτερα, θέλω οικόπεδα. Ούσα ατμά, δεν την επιστέφα. Ελικόπτερα. Θα βρούμε τον πρόεδρο της Αμερικής. Σταμάτα λίγο. Σταμάτα. Τη γειτονιά βασικά ληστέψει. Οδάφασε πίσω μου στη δεύτερη θέση. Και ως την κουτάνα σπάσε λίγο τη μέση. Έλειψε ένα χρόνο κι όλοι το έχουν πιστέψει. Δεν βγαίνε στη γειτονιά βασικά ληστέψει. Στη γειτονιά βασικά ληστέψει. Τώρα τον Μπομπ Σουγκαράκη να λέει το μαύρο γυαλί. Diese Republik, sie gibt mir das Gefühl, dass sie direkt mit drin ich will. Mit denen ist alles gut, egal wie schwer die Tage auch sind. Ich hatte kein Geld und an meine Lage gefixt. Sie sagten, nimm dir was du willst, nach den 30 Tagen bin ich der Blick in ihre Augen. Sag jetzt, sie hat alles mir, davon bin ich wieder auf Rasse, weil ich mal wieder nichts zu küssen hab. Bring 6 Kilos, sie war die Grenze, die der Biggest Loser Trucks. Dieser Baby, glaub mir, diese Republik, sie gibt mir das Gefühl, dass sie direkt mit drin ich will. Mit denen ist alles... Τι είναι αυτό. Δεν μιλάει έτσι. Ναι, όχι, ο Βασίλης το έχει κάνει, μωρέ. Θα βάλω τέτοιο. Ποιο τραγούδι θέλετε. Βασίλη, κάνω εγώ μια φορά. Ποιο τραγούδι. Δεν το παίρνει. Όπα. Βασίλη. Απλά με τον... Βασίλη, να κάνω. Δεν κάνω λόγο. Δεν με πιάνει πίνω που θες με μένουν να με ρατσισμός κοσιάδες η παρέας. Τσίχα το ghetto ψήφιζι πάντα γεμάτο κρέα. Με είχε κάθε βράδυ με κλίτσες για χρειάει. Και το μόναχο στο γύτσου τη βγάλω με κουνάει. Αν κάτεσαι ο κύρις ότι κόρη του γαβρίζ. Δεν με πιάνει πίνω που θες με μένουν να με ρατσισμός κοσιάδες η παρέας.